Λοιπόν, ήταν ωραίο το μπανάκι σας. Θαύμα, κύριε Μιχάλη, δεν υπάρχει ωραιότερη ακρογιαλιά. Κοίταξε κλαίω που βρισκόμαστε, στα κύθρα. Βέβαια, είμαι από το Τσιρίγο, μαντάμ. Άνοιξε αυτό το μαγαζάκι εδώ, χάμου, γιατί αυτός ο γυαλός μου θυμίζει το χωριό μου. Αλλά τι να το κάνεις, ψυχή δεν πατάει εδώ, χάμου. Α, ψυχή δεν πατάει. Ψυχή. Ωραία. Περάστε. Ευχαριστώ. Περάστε. Όσο για ψάρι μια φορά έχω φρεσκότατο. Μου το φέρνουν τα γρυβή κάθε βράδυ που ψαρεύουν εδώ με τα πυροφάνια. Είναι μαγεία τα πυροφάνια με το φεγγάρι και με τα τραγούδια των ψαράδων. Λες και βρίσκομαι στο Τσιρίγο. Λοιπόν, τι λέτε για αυτή τη τσιπούρα. Μυρίζει θάλασσα. Να την κοπανίσω στο τηγάνι. Κοπάλα κρύματα. Καθίστε το λοιπόν, καθίστε όπως σας γουστάρει. Τι ωραία που είναι εδώ. Κι έχω μια πείνα. Α, να πάτε να δείτε και το ηλιοβασίλεμα από τα βράχια. Α, είναι μαγεία από τα βράχια. Πάω να την κοπανίσω στο τηγάνι. Πολύ μ' αρέσει αυτό το γεροντάκι. Θα πάμε και στα βράχια να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Το θες αλήθεια, Βίπη? Αγάπη μου στη Βάρα, όχι να σε πήγαινα με το φεγγάρι τσάκα. Όχι να σου κράταγα την άκρη του χεριού και να σε λίγο φύλαγα το φως του φεγγαριού. Ένα σε λίγο φύλαγα το φως του φεγγαριού. Γιατί δεν μιλάς? Τι να πω. Δεν θέλω να χαλάσω αυτή την ομορφιά. Αυτή τη νύχτα είναι όλα τόσο όμορφα. Νομίζω πως το πιο όμορφο πράγμα είναι η αγάπη. Νομίζω πως θα μπορούσες ποτέ να ζήσεις μόνη μαζί με έναν άνθρωπο που να σε αγαπάει πραγματικά. Κάπου μακριά από τον κόσμο. Κάπου που να μην υπάρχουν άνθρωποι. Να μην υπάρχουν άνθρωποι, τηλέφωνα, τράπεζες, χρήματα. Κάτι τέτοιο δεν πρέπει να ήταν και παράδεισος.